Για μάντεψε πού είμαστε. Πού είμαστε? Πάργα! Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα vlog, αυτή τη φορά στην Πάργα, γιατί έχουμε επέτειο. Πάμε να κάνουμε room tour. Αυτή είναι η βεραντίτσα μας, δείξε και τη θέα από εκεί. Αλλού η θέα, έτσι βλέπετε. Είμαστε σε ένα χωριό λίγο πιο πάνω την Πάργα, αλλά δεν έχει καμία σημασία, είναι πάρα πολύ ωραία. Και πάμε να δούμε και μέσα. Και για πρωινό. Και για πρωινό. Να το εκμεταλλευτούμε. Και πάμε από εδώ, ελάτε μαζί μου. Αυτά μην τα σχολιάσετε, είναι η πρίκα μας όλοι, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Από εδώ η κρεβατάρα. Θα ρίξουμε ύπνους εδώ, φοβερό. Εννοείται αυτό, δεν το συζητάει καθόλου. Λοιπόν, από εδώ ο καθρέφτης, βλέπετε. Να είμαι κι εγώ λοιπόν, Δεν με ξέρω. την καινούργια κάμερα. Βλέπετε, πήραμε και κάμερα και μικρόφωνο. Έχει για να Επαγγελματισμός. ετοιμαστεί έτσι, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Έχει για να ετοιμάζεται. Νομίζω σε κάθε δωμάτιο είναι το πιο σημαντικό. Ευχαριστώ. Τηλεόραση. Εδώ ραφάκια. Πάνω έχουμε βάλει εννοείται τα κράνη μας. Από εδώ έχει κράνη, παπούτσια. Και από εδώ το μπάνιο. Παιδιά είναι Δεν είναι τρομερό. τέλειο. Αλλού το μπάνιο. Είναι Πάρα πολύ τρομερό. ωραίο. Ό,τι πρέπει. Είναι το αγαπημένο μου, νιώθω αυτό το μπάνιο. Ναι, όντως. Πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, η πόρτα είναι λίγο διάφανη, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει μόνο. Λεπτομέρειες. Και έχει και ένα μικρό ψυγιάκι από εδώ. Από εδώ. Να το. Βάλουμε μέσα πραγματάκια για τις επόμενες μέρες και αυτό ήταν όλο νομίζω. Και θα περάσουμε ένα όμορφο. Τετραήμερο. Γιατί? Έχουμε επέτειο 3 χρόνια. Δηλαδή εμείς ξυπνάμε τις επόμενες μέρες και θα έχουμε αυτό εδώ και αυτή τη θέα. Αλλού. Εννοείται ήρθαμε με το μηχανάκι, γι' αυτό και όλα αυτά τα πράγματα έτσι. Δεν αργήσαμε πάρα πολύ. Κάναμε περίπου 3 ώρες σκάρτες, παιδιά. Η αλήθεια είναι βέβαια χωρίς στάση αυτή τη φορά, γύρω στο 10 λεπτό. Το πιο δύσκολο ήταν από τότε που στρίψαμε. Πώς στρίψαμε, πώς λέγεται εκεί. Από Πρέβεζα και μετά. Ναι, εκεί ήταν, γιατί τώρα ήμασταν λίγο Ναι, ήταν έτσι. παλιά εθνική, δεν ήταν εθνική ή κανονική, όπως είχαμε πριν. Αλλά δεν πειράζει. Ναι, αλλά ήταν ωραία, ήταν κομπλέ, είχε πολύ ωραία διαδρομή γιατί είναι δίπλα από τη θάλασσα. Όντως, βλέπαμε σε όλη τη δρομή θάλασσα, έτσι, αυτά τα μέρη, φοβερά. Ήταν τέλεια. Και θα τα ανακαλύψουμε τις επόμενες μέρες και θα τα δείτε και εσείς μαζί μας. Εννοείται. Τώρα η ώρα έχει πάει 6 και 5. Χάσαμε λίγο τη μέρα σήμερα, αλλά θα ετοιμαστούμε, θα βάλουμε Δεν μαγιουδίνια. έχει περάσει ακόμα η μέρα. Όχι, αλλά Πάμε να κατάλαβα, φάμε εντάξει. γιατί είμαστε νηστικοί. Ναι. Πάμε εννοείται θάλασσα ακόμα και για 1 ώρα και μετά θα γυρίσουμε. Να Λογικά, αλλάξουμε. Και μετά φαγητό, κοκτέιλ θα δείξει. Θα δείτε. Θα δείτε. Έβαλα και το μαγιό μου. Ο Γιώργος από πίσω γκρινιάζει. Γιατί κάθε φορά κλείνει παγκαζιέρα με την τσάντα θαλάσσης. Πήρε μικρή μπαγκαζιέρα. Εγώ δεν φταίω, να ξέρετε. Ναι, Και είμαστε έτοιμοι λοιπόν. είμαστε έτοιμοι. Βάλαμε και 2 κόκκινα μαγιτίνια. Και πάμε θάλασσα. Δεν ξέρουμε πού. Εδώ, πού αλλού. Κάπου εδώ γύρω τέλος πάντων. Αλλά πρέπει πρώτα να βρούμε κάτι μίνι μάρκο σούπερ μάρκετ. Να φάμε. πάρουμε τουλάχιστον νερό, να τσιμπήσουμε κάτι στην παραλία. Ναι, και να δούμε και για αύριο, γιατί αύριο δεν ξέρετε τι σας περιμένει. Έχω και τον κουβαλητή μου εδώ πέρα. Εδώ το μηχανάκι το καημένο πριν. Μην δείτε, θα του φυληθώ. Μην δείτε πώς το κάναμε. Μην το δείτε. Τώρα είναι στα φυσιολογικά του. Τέλεια. Πάλι καλά το καημένο. Παραλέως εδώ βλέπετε, ανεμίζει και το μαλλί του. Πώς σου φαίνεται, καλή. Τέλεια. Δροσερή. Μπροσερή είναι. Δροσερή. Τώρα ήρθαμε στην παραλία που είναι πολύ κοντά στο δωμάτιο. Δεν ξέρω καν που λέγεται, θα το ψάξω και θα σας πω. Το γράψω κάπου εδώ. Ωραία είναι, ήσυχα. Δεν έχει πάρα πολύ κόσμο τώρα γιατί είναι και κοντά 7 η ώρα. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραία, δείτε εδώ. Κοίτα, εκεί πάνω είναι το ενετικό κάστρο. Εκεί θα πάμε. Πότε θα πάμε εκεί, να το δούμε. Θα δούμε. Τέλος πάντων, θα πάμε όμως. Πάω να δω πώς είναι το νερό. Αν είναι παγάκια, θα κάτσω εδώ να κάνω την πάπια. Είχα ξεχάσει να βάλω το μικρόφωνο πριν. Δεν πειράζει. Θα με συγχωρήσετε. Είναι η πρώτη φορά που χρησιμοποιώ την κάμερα σε vlog. Αλλά τέλος πάντων. Πώς λέγεται η παραλία τελικά? Βάλτος. Βάλτος λέγεται η παραλία. Δεν μοιάζει με Βάλτο βέβαια. Είναι
Πολύ καθαρά βέβαια, για να μοιάζει με βάλτο. Αλλά έτσι το λένε, τέλος πάντων. Πάμε να κάνουμε βουτιά τώρα, αφού βρήκαμε πώς το λένε. Την απόπειρά μας την κάναμε, βουτήξαμε. Θα πεις κάτι? Η αλήθεια είναι ότι δεν ήταν τόσο παγωμένη όσο είναι στην Πάτρα. Ναι. Και συγκεκριμένα εμείς εκεί που πάμε, στην Πάτρα, είναι παγάκια. Δεν μπορείς να μπεις στη θάλασσα. Δηλαδή με το ζόρι θα μπεις Ιούλιο και Αύγουστο πολύ ζόρι. Δηλαδή εντάξει. Εγώ δεν έχω μπει, σκεφτείτε ακόμα στην Πάτρα, στη θάλασσα, μόνο στην πισίνα. Τέλος πάντων. Ωραία ήταν εδώ. Απλά επειδή έχει πέσει ο ήλιος και είναι πιο αργά, δεν είναι τόσο ζέστη και αυτά. Αλλά και πάλι εξακολουθεί να είναι ωραίο. Απλά είπαμε να μην χάσουμε τη μέρα, έστω και για μία ώρα να έρθουμε. Και εντάξει, είναι πολύ ωραία θάλασσα, αλήθεια, έχει πάρα πολύ ωραία νερά. Αλλά... Σκεφτείτε, έχει κάτω άμμο. Νάτι. Νάτι. Έχει κάτι καραβάκι εκεί πέρα και αυτά. Και αυτό που βλέπουμε εκεί πάνω, το βλέπετε, αν μου κάνω λίγο zoom, μπορείτε και να το δείτε. Αυτό εκεί είναι το Ενετικό κάστρο. Σωστά τα λέω? Σωστά το είπες. Αυτά, και θα κάτσουμε λίγο τώρα εδώ πέρα και μετά θα πάμε να ετοιμαστούμε. Να πάμε βόλτα, να πάμε να φάμε. Ναι, να πάμε να φάμε, γιατί εγώ πολύ νευρίασα πριν, το μαλλί μου έξαλλο. Γιατί πήγαμε σε ένα mini market που είχε εδώ δίπλα. Καλά, λογικό βέβαια από τη μία, αλλά ήταν το Πανακρίβου. Του Πανακρίβου πήγε και μου λέει: Γιώργος, να πάρουμε κριτσίγια. Ναι, να πάρουμε, του λέω. Αλλά θα πάρουμε και το μαγαζί μαζί. Δείξει λίγο και το. Γιατί είχε 5,85. Ποιο να δείξει? Το ιδιωτικό jet εδώ. Να σας δείξω το ιδιωτικό jet του Γιώργου τώρα. Μακάρι, περιμένει να με παραλάβει. Αυτό εκεί πίσω, να το, αυτό φαίνεται, είναι το ιδιωτικό jet του Γιώργου. Θα ήθελε πάρα πολύ να είναι το ιδιωτικό μας jet. Καλά, ναι, εντάξει. Αλλά, εντάξει παιδιά, βολευόμαστε. Χιούμορ. Βολευόμαστε. Αύριο έχουμε επέτειο 3 χρόνια. Κάθε χρόνο στην επέτειό μας κάτι κάνουμε. Πέρυσι, πέρυσι κάναμε τις μπλούζες, αυτές. Πρόπερσι, την πρώτη χρονιά, κάναμε αυτό με τα χέρια. Αυτό. Φέτος, δείτε τι σκέφτηκα να κάνουμε. Η Βάση το σκέφτηκε, εννοείται. Πάντα. Εγώ δεν το σκεφτόμουν. Πάντα. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Α, τέλειο. Το κάναμε με κόλλα και άμμο, έτσι. Τέλειο. Θα γράψω και πίσω την ημερομηνία και πάργα, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω ή δεν έχω φορεσιτές? Έχεις τέλειες ιδέες. Γυρίσαμε στο δωμάτιο, πήραμε κάποια απαραίτητα που θα χρειαστούμε τις επόμενες μέρες, αλλά και μετά. Κυρίως να φάμε, αν και θα πάμε έξω το βράδυ να φάμε σήμερα. Είπαμε να πάμε να πάρουμε και κάποια βασικά που χρειαζόμαστε. Και μην βλέπετε έτσι τώρα, όχι σαν να σε δείχνω, αλλά κάναμε... Από εκεί πες. Ναι. Κυκλοφορεί μόνο το βραχί, παιδιά. Ναι, παραθεμάτων, ναι, δεν μπορώ να σας τον δείχνω συνέχεια γιατί θα έχουμε ατυχήματα, τέλος πάντων. Τι να κάνω, αφού είναι ζέστη. Λοιπόν, τώρα πρέπει να σηκωθώ, να αναστηλωθώ από αυτήν την κατάσταση που βρίσκομαι και να ετοιμαστώ για να πάμε στο κέντρο της Πάργας, όχι Πράγας, γιατί ο κύριος από εκεί νομίζω θα πάει στην Πράγα. Για πάρα πολύ καιρό το νόμιζα αυτό, αλλά τέλος πάντων. Αυτά, οπότε πάω να αναστηλωθώ και θα με δείτε αναστηλωμένη, φτιαγμένη, όλα. Και εδώ θα σας δείξω πώς ετοιμάζεται η Βάσια κάθε φορά που πάμε κάπου και εγώ απλά έχω κάνει μπάνιο και κάθομαι και χαλαρώνω και κάθε φορά η Βάσια κάνει το ίδιο πράγμα. Κοιτάξτε γέλιο. Τι έκανα, πρέπει να ετοιμαστώ. Τι κάνεις? Πρέπει να ετοιμαστώ. Δεν πρέπει να ετοιμαστείς. Και τι θα κάνεις? Με καθυστερείς τώρα, να το ξέρεις. Εγώ γιατί? Με καθυστερείς. Για πες εδώ στα παιδιά, πόση ώρα σου θες να κάνεις βίντεο? Να κάνω και βίντεο. Ναι, Καμιά ώρα. καμιά ώρα. Εδώ είναι η πραγματικότητα, παιδιά. Εδώ. Μικρά είναι θύμηση μετά. Τρέλα. Και όπως βλέπετε, ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά. Εγώ είμαι σχεδόν έτοιμη. Το μαλλί το έχω κάνει tutorial στο TikTok. Να πάτε να με ακολουθήσετε και εκεί. Δεν ξέρω γιατί δεν με ακολουθείτε εκεί. Και στο Instagram, εννοείται. Έχω σκεφτεί τι θα βάλω. Εσύ σκεφτεί τι θα βάλεις?
Σκέφτηκες? Ναι. Μαύρο άσπρο. Μαύρο άσπρο, τι μαύρο άσπρο? Ανάθεμάτων, Τζιν. βάλ τι. Και αύριο το βράδυ θα βάλω. Δεν ξέρω, τη μαύρη. Τη μαύρη, τη κάργο με το πουκάμισο το... Ναι, το πάμε λίγο έτσι, τέλος πάντων. Αυτά, πάω να ολοκληρώσω εδώ λεκαταστασιόν και πιστεύω να δείτε ολοκληρωμένο το look. Το μακιγιάζ μου είναι έτοιμο. Ο Γιώργος αυτή τη στιγμή ετοιμάζεται. Να το ο νεαρούλης, μην δείτε το χάος που με κάνει. Έτσι είμαστε εμείς. Δεν ξέρω αν το κάνουμε μόνο εμείς αυτό, αλλά πάντα όποτε πάμε κάπου γίνεται έτσι. Τέλος πάντων, πάω να ντυθώ για να σας δείξω το τελικό outfit. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε να φάμε γιατί μας έχει κόψει πείνα. Είμαστε νηστικοί όλη μέρα, πέρα από κάτι μπισκότα. Τέλος πάντων, το μακιγιάζ, αλλού. Και αυτό είναι και το σημερινό μας outfit. Απλή, αλλά ωραία. Πολύ απλή. Και φύγαμε. Πάμε να φάμε. Φτάσαμε. Πήγαμε και εμείς τη βόλτα μας. Ναι, εννοείται. Εντάξει, έχει πάει 10 και. Ναι, είναι 10 και. 10 και, αλλά δεν έχει σημασία. Εμείς βγήκαμε. Δείτε τι ωραία που είναι. Να θυμίσω ότι είμαστε νηστικοί από χτες, έτσι, μόνο κάτι βλακίες έχουμε φάει. Έχουμε φάει μόνο κάτι βλακίες, δηλαδή είμαστε νηστικοί από χτες. Ναι, δυστυχώς είμαστε νηστικοί από χθες. Και μαντέψτε τι θα φάμε. Πιτόγυρο. Όπου και να κοιτάξει έχει πιτόγυρο, σουβλάκι, μόνο τέτοια. Ωραία. Σωστά. Πάμε. Και αφού φάγαμε, τι ώρα είναι τώρα? Η ώρα είναι 12 παρά 5. Δεν εννοούσα αυτό. Εννοούσα τι ώρα είναι τώρα. Είναι ώρα για. Α, ναι, γίνει η ώρα για φωτογράφηση, παιδιά. Έχουμε φωτογράφηση τώρα. Τόσο outfit. Τώρα τη βάψαμε, να Τόσο ξέρετε. outfit. Τη βάψαμε, Τζάμπα. τη βάψαμε τώρα. Θα κάτσει άλλο, μου φωτογραφίε. Κάνα τέταρτο το λιγότερο. Μισό λεπτό, αλλά δείτε λίγο τι θα έχω πίσω μου. Γίνεται να μου βγάλω φωτογραφίες. Δεν γίνεται, ευχαριστώ. Δεν ξέρω αν ακούγεται, αλλά τελειώσαμε το photoshooting, τα βγάλαμε αυτά που ήθελα. Και τώρα ο Γιώργος πετάει το drone, οπότε θα έχουμε πλάνα και από drone. Εντάξει, ο επαγγελματισμός μας έχει πάει σε άλλα επίπεδα. Κουβαλάμε, όπως βλέπετε, την Άρτα και τα Γιάννα. Κάμερα για φωτογραφίες, κάμερα για βίντεο και drone. Τέλεια πάει αυτό. Πιο πολύ άγχος δεν έχω ξαναπάρξει νομίζω στις διακοπές. Α, και τα κινητά μας. Πού τα πάτε τα κινητά? Εμείς είμαστε εδώ λοιπόν και το drone είναι κάπου εκεί πάνω. Αυτό δεν είναι, ξέρω εγώ. Τι βλέπετε τώρα εσείς, δεν ξέρω. Κάπου εκεί πάνω θεωρητικά είναι το drone. Δεν ξέρω, πάω. Πάει και τελείψεις πάντως από drone πολύ σύντομα. Εντάξει. Αλλού η κοπέλα, είναι αλλού. Ουσιαστικά, εμείς τώρα θέλουμε να βγάλουμε αυτό εκεί πίσω, αυτά που είναι από πίσω μου. Έτσι λίγο πιο γενικά, έτσι τώρα που είναι βράδυ. Τι λέει? Low budget. Low? Γιώργο, φέρ' το πίσω. Να το μυγάκι μας. Που κατεβαίνει, φέρ' το πιο εδώ. Έλα εδώ μυγάκι μου. Έλα εδώ. Come to me. Εδώ. Φέρ' το βρε. Φέρ' το. Κοίτα πώς περιμένω να το κατεβάσει τώρα. Να το. Έλα. Πιο εδώ, πιο εδώ, πιο εδώ, πιο εδώ. Γιώργο, από εδώ. Γιώργο, από εδώ που είμαι. Να το μυγάκι μου. Νομίζω είναι πιο αγχωτικό το drone από όλα τα υπόλοιπα, αλλά τέλος πάντων. Να μάθεις βασικά να το πιλοτάρεις. Να το πετάς τέλεια, έτσι ώστε να έχεις πλήρως τον έλεγχο. Εντάξει. Εγώ τώρα δεν έκανα κάτι τρελό, φανταστείτε, ακριβώς από πάνω μου, λίγο πιο πέρα, λίγο πιο εδώ. Ναι, γιατί εκεί, δείξε μία το χειριστήριο. Εδώ είναι το κινητό ουσιαστικά και βλέπεις πού πετάει από το κινητό. Οπότε εδώ βλέπεις που μπορείς πάει. να βγάλεις βίντεο, φωτογραφία, ό,τι θες. Και σου βγάζει όλες τις ενδείξεις εδώ πέρα. Ναι, το μόνο πρόβλημα είναι μην χαθεί το σήμα ξαφνικά. Και μετά δεν ξέρω τι γίνεται άμα χαθεί το σήμα. Αλλά αυτό. Ναι. Τέλος, όλα καλά, τα βγάλαμε όλα μας τα πλάνα. Πήραμε και το παγωτάκι μας εδώ. Να παίρνω παγωτάκι. Τι πήρες εδώ, παιδί μου? Τι πήρα, πήρα μια μπάλα Kinder.
Ναι. Και μου βάλε από πάνω λίγο λαφαυστική η κοπέλα. Και η κοπέλα μου σε αναγνώρισε. Αν δεις αυτό το βίντεο, να ξέρεις, εμείς είμαστε. Ναι, είστε. Παιδιά, έχω πολύ πέραση εδώ. Τρώω κλίγματα. Δεν ξέρω γιατί. Στην Πάτρα όχι τόσο. Όταν φεύγουμε από την Πάτρα, πάντα κάτι. Κάτι γίνεται, κάτι συμβαίνει. Κάποιος μας αναγνωρίζει. Η ώρα τώρα είναι 12.30. Έχει αδειάσει ωριακά ο δρόμος. Και φεύγουν εννοείται. Φεύγουν, ναι, και εμείς πρέπει να φύγουμε, γιατί αύριο το πρωί έχουμε νωρίς ξύπνημα. Η ώρα είναι 1:59. Θα μου πει η κοπέλα μου, δεν είσαι καλά και με τα στεράκια εδώ πέρα, παιδιά, το δέρμα μου δεν τα πάει πολύ καλά. Τέλος πάντων, φτιάχνω τα μαλλιά μου. Ο Γιώργος κοιμάται ήδη πίσω. Φτιάχνω τα μαλλιά μου γιατί αύριο το πρωί, ούτε καν αύριο το πρωί, σε λίγες ώρες θα πάμε κρουαζιέρα, παξούς αντίπαξους και δεν ξέρω πού αλλού. Δεν θυμάμαι κιόλας. Πώς πάω. Εκεί. Οπότε είπα να κάνω κάτι στα μαλλιά για να μην είναι και τελείως έτσι χύμα. Και είπα να κάνω αυτό. Καλή ιδέα 2 ώρα το βράδυ. Δεν ξέρω αν είναι. Έχω ήδη κάνει τα μισά. Δεν μπορώ να αφήσω το μισό κεφάλι έτσι, το μισό έτσι. Οπότε θα τα τελειώσω και θα πάω να κοιμηθώ. Έστω να κοιμηθώ 6 ώρες. Γιατί η κρουαζιέρα λέει ότι ξεκινάει 8 ψέματα, 10. Αλλά εμείς πρέπει να ξυπνήσουμε κατά τις 8. Να ετοιμαστούμε, να φτάσουμε μέχρι την Προβλήτα που είναι και κανένα δεκάλεπτο σίγουρα. Να φτιάξουμε τα τόστ μας, να πάρουμε μαζί τόστ και αυτά, γιατί σίγουρα θα πεινάσουμε καθώς η κρουαζιέρα είναι 7 ώρες. Να ντυθούμε και να πάμε. Ο Γιώργος μεταξύ χτες το βράδυ δούλευε. Εγώ σήμερα το πρωί, τέλος πάντων, 21 του μήνα τέλος πάντων, έγραφα μάθημα για το μεταπτυχιακό. Πήγε εξαιρετικά αυτό. Ο Γιώργος ήταν με 3 ώρες ύπνο, εγώ ήμουν με 6 ώρες ύπνο και κάτι. Αλλά αυτές οι ώρες ήξερε 6 ώρες ύπνου. Παναγία μου, με έχει βαρύσει ύπνο στο κεφάλι. Ήταν με πράγματα που έφτιαχνα μαζί και αυτά. Η μέση μου με εγκαταλείπει. Αλλά δεν είναι αυτό το θέμα μας τώρα. Τελειώνω το μαλλί και πάω για ύπνο και τα λέμε αύριο το πρωί. Καλημέρα. Ξυπνήσαμε. Η ώρα είναι 8:55. Πρωί. Ναι, πάρα πολύ πρωί. Κομμάτια ήμασταν χτες, ειδικά ο Γιώργος. Σας τα είπα, όσο εσύ κοιμόσουν να ξέρεις. Τι θα κάνω κι εγώ. Θα το δεις όλα, μου φοβάσαι. Αλλά δεν γινόταν να κοιμηθούμε άλλο σήμερα, γιατί σήμερα έχουμε κανονίσει κρουαζιέρα. Τέλειο. Πριν 2 χρόνια περίπου είχαμε πάει στη Ζάκυνθο και είχαμε κάνει κρουαζιέρα πάλι, έτσι. Είχαμε δει το ναυάγιο από ψηλά. Είχαμε δει διάφορα πράγματα και μας άρεσε πάρα πολύ. Οπότε όταν αποφασίσαμε ότι θα έρθουμε Πάργα, λέμε δεν γίνεται, θα κάνουμε κρουαζιέρα, παξούς αντίπαξους. Νομίζω έχει και άλλα πραγματάκια μέσα. Ναι. Πιστεύεις? Ναι. Τώρα, εγώ δεν έχω ιδέα. Τέλος πάντων. Θα τα δούμε όλα μαζί σήμερα. Θα σας πάρω μαζί, εδώ. Κοίτα, ώρα μαγιουδίνη. Δώρα από μένα, έτσι. Ναι. Έχω γούστο. Φαίνεις, αγάπη μου, ναι. Ωραία. Λοιπόν, οπότε εγώ βάζω το αντιλιακό μου. Είναι από Vivi Better. Ο Γιώργος φτιάχνει τοστάκια και είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Πίσω ο εξοπλισμός εδώ τσατάρα. Θα πάρουμε και μια μεγάλη τσάντα ισοθερμική για να βάλουμε νερά, φαγητά, αυτά, ό,τι θέλουμε, γιατί η κρουαζιέρα θα είναι 7 ώρες. Οπότε πάμε να δούμε μαζί τους παξούς και τους αντίπαξους. Καλέ, δεν σας έδειξα και το outfit. Αυτό είναι για σήμερα. Για σήμερα. Ψέμα. Αυτό είναι για τώρα. Έχω πάρει άλλα 3 μαγιό μαζί μου. Νομίζω 3. Να αλλάξω. Ελπίζω να προλαβαίνω να αλλάξω. Στη Ζάκη θα πρόλαβα. Άλλαξα νομίζω 2. Οπότε πιστεύω να αλλάξω και εδώ. Είναι αυτό ουσιαστικά από πάνω. Όχι παρεό, αλλά καταλάβατε. Είναι από Τέμου και από μέσα το μαγιό είναι Shane, λευκούλια. Πολύ ωραίο.
Να σου πω, μικρέ μου, ναι, ρε. Μήπως ξέχασες κάτι σήμερα? Α, δεν ξέχασα τίποτα. Τι είναι Σήμερα λοιπόν κλείνουμε 3 χρόνια. Παναγία μου. Αν μας ρωτήσετε πότε περάσαν, θα σας πούμε ότι δεν έχουμε καταλάβει. Ήρθα την πρώτη μέρα, βέβαια. Ο μαύρος Μην κύκλος. με βλέπετε έτσι. Θα στρώσει αυτό μετά. Θα στην πάρουμε πορεία. το αλάτι της θάλασσας και θα στρώσει. Έτοιμα λοιπόν. Μαζέψαμε εδώ την πρίκα μας. Να δείξω την πρίκα μας. Η πρίκα μας. Έχουμε κι άλλο έξω εδώ. Να το. Εδώ μέσα έχουμε βάλει όλα τα φαγητά και είμαστε πανέτοιμοι να πάμε στην κρουαζιέρα μας. Φτάσαμε στο πλοίο. Γιατί όχι. Γίνεται χαμός δεξιά-αριστερά, όλο τέτοιες κρουαζιέρες γίνονται. Τίποτα, 10 λεπτά ούτε. 5 λεπτά από εκεί που αφήσαμε το μηχανάκι. Ούτε ρε. Εδώ ο κύριος ήδη έσκασε και εγώ έχω σκάσει, αλλά διατηρούμε και ένα στυλ, καταλαβαίνετε. Τέλος πάντων, αυτά είναι τίγκα όμως όλα. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε και θα το δείτε και εσείς μαζί μας. Πέρα. Σε τη Σαντορίνη. Κάπως έτσι. Ήσαμε στην Αντίπαξο. Ο Γιώργος είναι κάπου εκεί πίσω, βγάζει φωτογραφίες και περιμένετε να σας δείξω λίγο τι βλέπω. Δείτε λίγο τι ωραία που είναι. Δείτε νερά καταρχάς. Εδώ, χαμός. Τέλειο. Εμείς θα πάμε Δεν ξέρω εκεί λογικά. αν έχω δει πιο ωραία νερά. Ναι. Τι να πω, δεν ξέρω. Ναι, πες μας. Τα λόγια είναι απερίκρεπτα. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που βλέπουμε μπροστά μας. Θα το δείτε και εσείς μαζί μας. Πες μας την εμπειρία σου, που βούτυξες. Εντάξει, τρομερά. Ζεστά. Καλά, Η Βάσια ζεστά λέει ότι πάγωσε δεν ούτε ήταν. καν. Εμένα θα ακούτε, δεν ήταν ζεστά. Ναι, καλά. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Αξίζει να έρθετε. Τι να πω. Έχουμε και μουσικούλα, βλέπετε. Ναι, ό,τι και να πω είναι λίγο. Ναι, κοιτάξτε λίγο δίπλα μου τι έχουμε. Και ελπίζω να έχουμε πιο ωραίες φωτογραφίες, κανόνες. Τι να πω εγώ τώρα για όλα αυτά, τι να πω. Δεν ξέρω αν σας το είπαμε, αλλά έχουμε πάρει και προμήθειες μας. Δείξτε τις προμήθειες, αγάπη μου. Ακούστε. Πήρα μια ισοθερμική τσάντα. Είναι Pierre Cardin λέγεται. Δεν κάνω διαφήμιση, απλά πραγματικά παιδιά είναι τέλεια. Είναι τσάντα πλάτης και είναι ψυγείο. Είναι τρομερή και έχουμε βάλει μέσα ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Κοιτάξτε. Εδώ. Την άρτε τα Γιάννη, να καταλάβατε. Είναι τρομερή. Έχουμε βάλει μέσα νερά παγωμένα και παγωκίστες από τι ώρα? Από τις 9 που φύγαμε από το δωμάτιο. Και είναι όχι απλά παγωμένα, είναι λες και το έχεις βγάλει από το ψυγείο εκείνη τη στιγμή. Αυτό. Τι να πω. Τέλειο και βολεύει και φουλ. Οπότε εμείς έτσι κάνουμε στους κρουαζιέρες και σε αυτά, παίρνουμε προμήθειες μας, γιατί τελείως δεν βγαίνει. Τώρα έχουμε ξεκινήσει, φύγαμε από τους Αντίπαξους και κατευθυνόμαστε τώρα προς τις μπλε σπηλιές, αν δεν κάνω λάθος. Οι μπλε σπηλιές, οι παξούς, δεν πρέπει να Ναι, νομίζω μπλε σπηλιές Στους όμως. Παξούς είναι οι μπλε σπηλιές πέρα. Ενώ ή εκεί θα σταματήσουμε ή στους παξούς μπροστά. Αυτό Ναι, εννοούσα. θα πάμε εκεί να δούμε και μετά θα πάμε για 2 με 2,5 ώρες περίπου στην πρωτεύουσα των Παξών, στο χωριό Γάιος, έτσι λέγεται, για φαγητό, καφέ κτλ. Οπότε, ναι.
Φτάσαμε λοιπόν στους Παξούς. Θα κάτσουμε εδώ 1-2 ωράκι σίγουρα. 3 ώρα, παραπάνω. 3 ώρα τότε. Εγώ έκανα λάθος. Είναι πάρα πολύ ωραία μέχρι στιγμής. Κάνει ζέστη. Αρκετή όντως, αλλά δεν πειράζει. Και τώρα ψάχνουμε να δούμε τι θα φάμε. Όχι, ψέματα. Τι θα πιούμε καφέ. Καλό, ναι. Καφέ. Γιατί έχουμε πάρει να φάμε μαζί και μετά θα πάμε για μπάνιο. Οπότε πάμε ψάχνοντας τώρα. Αλλά πρέπει να βρούμε και μαγνητάκι, δεν θέλω να ξεχνάς το μαγνητάκι. Ναι, εντάξει, κατάλαβες. Και επιτέλους ο Γιώργος πίνει καφέ. Μου πρίξε ίσως σπορτί από το πρωί. Ήθελε καφέ. Εννοείται ήθελα καφέ. Δεν γίνεται εγώ χωρίς καφέ. Είμαι μεθυσμένος λόγω δουλειάς έτσι. Αν δεν δούλευα... Εμένα απ' την άλλη δεν με νοιάζει, γιατί με έπρεξε από το πρωί. Αν δεν δούλευα, δεν θα φάω. Αλλά επειδή... Τώρα δεν δουλεύεις, έχεις άδεια. Όχι, εννοώ ότι γι' αυτό το λόγο πίνω καφέ. Είμαι μεθυσμένος. Εθισμένος από το πρωί. Θέλω καφέ, έτσι έκανε, μου σπίσε τα νεύρα. Επιτέλους κάτσαμε να πιούμε καφέ. Εδώ είναι και το λιμάνι πίσω μας. Έχουμε αρκετή ώρα μπροστά μας. Πρέπει να πάρουμε οπωσδήποτε μαγνητάκι, δεν ξέρω αν το είπα. Αλλά νομίζω πρώτα θα πάμε στη θάλασσα, να φάμε και αυτά που πήραμε. Ναι. Και μετά να πάρουμε μαγνητάκι και 4 και 7 που αναχωρούμε. Αναχωρούμε και πρέπει να γυρίσουμε στο ξενοδοχείο να ετοιμαστούμε, γιατί το βράδυ δεν ξέρω τι έχει ετοιμάσει ο νεαρός. Κάτι θα ετοιμάσει κιόλα. Δεν ξέρω τι. Θα πεις. Περιμένουμε να δούμε. Για μίλα μας και για τιμές, γιατί είσαι και ένας οικονομολόγος σας γνωστό, να ξέρετε. Εντάξει, οικονομολόγος, με την έννοια ότι συγκρίνω το όταν πάμε διακοπές ή γενικά σε ένα τουριστικό μέρος, το συγκρίνω με την Πάτρα. Ναι, ο καφές αυτή τη στιγμή στην Πάτρα έχει 5 ευρώ, 4,5-5 ευρώ. Και αυτή τη στιγμή έχουμε έρθει σε ένα πολύ τουριστικό μέρος και έχει 4,5 ευρώ στο λιμάνι. Δεν γίνεται ρε φίλε. Μια χαρά είναι. Σαν τιμή. Δηλαδή, έχεις ακούσει και κάτι 5 ευρώ ρε παιδί μου, αλλά... Οκ, τώρα στην Πέτρα τον πληρώσω 5 ευρώ. Δεν λέει. Τώρα ήπιαμε το καφεδάκι μας και πάμε να βρούμε την παραλία που είναι εδώ κοντά στο λιμάνι. Να κάτσουμε εκεί. Για μια ωρίτσα. Για μια ωρίτσα, ναι, μην γίνουμε και χλαμπέ από τον ήλιο. Αντιλία ακόμα μην ξεχνάτε, παιδιά. Απαραίτητο. Και μετά να γυρίσουμε να πάρουμε ό,τι θέλουμε, ρε παιδί, μαγνητάκια και αυτά. Γιατί 4 και 4 πρέπει να φύγουμε. Να φύγουμε, να γυρίσουμε πίσω. Και είναι και μία ώρα απόσταση, δεν θυμάμαι αν σας το είπαμε αυτό. Από την Πάργα δηλαδή μέχρι να φτάσουμε Αντίπαξο, κάναμε μία ώρα παρακάτι, μία ώρα. Οπότε έχουμε άλλη μία ώρα πίσω διαδρομή τώρα. Καλά θα πάει πιστεύω. Αλλά πρέπει να γυρίσουμε πίσω στο ξενοδοχείο, να κάνουμε ένα μπάνιο, να ετοιμαστούμε, να φτώσουμε για να πάμε βόλτα μετά. Φτάσαμε στην παραλία, δεν ήταν τόσο μακριά όσο νομίζαμε. Απλά έχει ζέστη και μας φαίνεται πιο μακριά. Θα σας τη δείξω. Έχει αρκετό κόσμο. Δεν έχει πουθενά σκιά ούτε ομπρέλα. Δεν πήραμε προφανώς την ομπρέλα μαζί μας τώρα. Και δεν θα παίρναμε. Ναι, αλλά βρήκαμε σκιά, τουλάχιστον για το κεφάλι μας. Αλλά αυτή εδώ είναι η παραλία. Έχει βότσαλο. Αλλά είναι ωραία. Εγώ να ξέρετε, όπου πάω, σκέφτομαι πού θα βγάλω φωτογραφίες. Ξέρω, το κάνω μόνο εγώ ή το κάνετε κι εσείς αυτό, γιατί εγώ το κάνω συνέχεια αυτό. Ας πούμε τώρα δεν σκέφτομαι πού θα πάω να βγάλω φωτογραφίες. Καίγεσαι, μην πατάς αγάπη μου ξυπόλυτος. Παιδιά, εδώ είναι του κακούργου η πέτρα. Και ο Γιώργος πάει, θρελαίος. Πήγαινε Γιώρη μου, νάτος, ο Γιώρης. Άρα Γιώρη. Οπότε την υπόλοιπη ώρα που μας μένει εδώ στους Παξούς, θα κάτσουμε εδώ και μετά θα γυρίσουμε στο καραβάκι μας. Την βουτίτσα μας την κάναμε, βέβαια. Ήταν ζεστή, αλλά πολύ βρώμικη. Πολύ βρώμικη. Βέβαια έχει και πάρα πολύ κόσμο τώρα. Είναι λίγο θολή, λίγο έχει κάτι
και χόρτα, δεν ξέρω πώς το πω. Έχει και πάρα πολύ κόσμο τώρα. Πάρα γιατί πολύ. έρχονται, είναι η παραλία που μας λένε, ρε παιδί μου. Να πάμε. Ναι, Από το όταν καράβι πάνω, δηλαδή ναι, αυτό ναι. σου λένε. Αυτό. Και σου λένε, ξέρω εγώ, ότι αυτή είναι η παραλία που έρχεται μπάνια, οπότε έρχονται όλοι εδώ. Ναι. Οπότε φαντάζεστε λίγο. Τι γίνεται εδώ Τι? πέρα, έτσι. Δείξε λίγο τι. Εντάξει. Γίνεται χαμός, μην ακούτε κιόλας. Θα κάτσουμε λίγο, θα πάω να βγάλω φωτογραφίες. Αλλά ναι, εννοείται. Μισή ώρα εκεί. Μισή ώρα. Για να επιστρέψουμε στο καράβι. Και κάπως έτσι τελείωσε το photo shooting. Πιστεύω πήγε πολύ καλά, να μπείτε στο Instagram να τις δείτε. Τρώμε. Γιατί τι έχουμε φάει, μόνο τόστ φάγαμε πριν, Ναι, διάφορα. Τόστ. Καφτουράκια. Και κάτι κριτσίνια πήραμε στο ψέμα. Οπότε τρώμε λίγο τώρα. Πάρα πολύ ωραία ηρεμία. Μ' αρέσει full. Είναι τέλεια. Εντάξει, θα δεν είναι πολύ ωραία, αλλά δεν πειράζει, καταλάβατε. Και δεν θέλω να φύγουμε. Είμαστε στην αναζήτηση μαγνητακίου. Θέλω να δούμε τι θα δούμε τώρα. Πώς θα δούμε, αλλά είναι πάρα πολύ ζέστη τώρα και έχω στάξει. Τελικά δεν μπερδευτήκαμε και πάρα πολύ. Το βρήκαμε το μαγνητάκι που θέλαμε. Θα μου πεις πόσο δύσκολο να πάρεις ένα μαγνητάκι. Είναι, γιατί πρέπει να είναι κάτι ωραίο, κάτι ξεχωριστό, κάτι να αντιπροσωπεύει εδώ που ήρθε. Στο καπέλο μου είναι σαν τρελό. Ναι, και να είναι και διαφορετικό. Θα σας το δείξουμε μόλις πάμε στο ξενοδοχείο. Γενικά θέλουμε να παίρνουμε ένα από κάθε μέρος που πάμε μαγνητάκι. Οπότε σκεφτείτε ότι όποιος πάει κάπου και λέει τι θέλετε να σας φέρω, του λέμε όχι μαγνητάκι, θέλουμε να πάμε μόνοι μας. Θέλουμε να τα πάρουμε μόνοι μας, να πάμε εκεί να τα πάρουμε. Αυτά λοιπόν. Το πήραμε, θα σας το δείξω στο ξενοδοχείο. Και πάμε να βρούμε το καράβι μας, να μπούμε, για να κάνουμε το δρόμο της επιστροφής. Γιατί τώρα έσκασα. Κάνει ζέστη. Εσύ? Αρκετά. Πάμε. Μόλις κατεβήκαμε από την κρουαζιέρα μας. Πότε πέρασαν οι ώρες, ούτε που το καταλάβαμε. Ήταν πολύ ωραία γι' αυτό. Πολύ ωραία ήταν, το ευχαριστηθήκαμε. Αλλά τώρα κάπως έτσι κουραστήκαμε. Πάμε να γεμίσουμε μπαταρίες και κυριολεκτικά και μεταφορικά. Να φορτίσουμε κάμερες, κινητά και τα συναφή. Για να βγούμε τη βραδινή μας βόλτα. Και να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε αύριο. Ναι, Τι ιδέα έχεις για αύριο? θα δούμε. Όλο και κάτι θα σκεφτεί, εγώ θα σας πω. Δεν ξέρω τι με περιμένει κάθε φορά, να ξέρετε. Σ' άρεσε? Υπερβολές. Αλήθεια είναι. Υπερβολές. Αυτή η αίσθηση μετά τη θάλασσα. Κάνεις μπάνιο και νιώθεις πιο καθαρός από ποτέ. Δεν ξέρω πώς να το περιγράψω. Λοιπόν, τώρα πάω να γίνω άνθρωπος, γιατί ο Γιώργος έχει κάνει κράτηση κάπου στις 9. Θα δούμε. Έχω σκεφτεί τι θα βάλω και τι θα κάνω σε αυτή τη μαλούρα, γιατί έξω έχει αρκετή ζέστη, οπότε θα τη δέσω να φύγει από πάνω μου. Αυτά, οπότε πάμε να δούμε το μετά. Λοιπόν, να πούμε κάποια πράγματα για την κρουαζιέρα. Εμείς την προτείνουμε σίγουρα, αξίζει full. Δεν νομίζω ότι μπορείς να πας αλλιώς στους Παξούς αν δεν πας με βάρκα. Ήταν και οικονομικό νομίζω, είχε 30 ευρώ το άτομο, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε ήταν μια πολύ καλή τιμή. Είχε και χώρο να κάτσεις και σκιά και αυτά, δεν υπήρχε θέμα. Εδώ τα πινέλα μου είναι χάος. Λοιπόν, τι άλλο. Έχει, το συγκεκριμένο που πήραμε εμείς, είχε μπαρ μέσα στο κατάστρωμα, ρε παιδί μου και αυτά. Αλλά εμείς είχαμε πάρει, που σας δείξαμε πριν, την τζαντούλα μας και είχαμε ό,τι θέλαμε μέσα. Νερά, φαγητά, τα πάντα. Σε πάνε αντίπαξους, μπλε σπηλιές, παξούς και στους παξούς σου αφήνουν 2
3 ώρες. Να κάνεις ό,τι θες. Να φας, να πιείς, να κάνεις μπάνιο, ό,τι θες. Εκεί που σε αφήνουν να κολυμπήσεις είναι στους αντίπαξους, δένει το καράβι μέχρι ένα σημείο, δεν πάει μέχρι έξω και βουτάς από το καράβι και σε αφήνει να κολυμπήσεις και στους παξούς. Στις μπλες πηγές δεν σε αφήνει, δυστυχώς, αλλά εντάξει. Αυτά νομίζω. Κρατάει περίπου 7 ώρες, αρκετές, ικανοποιητικές θα έλεγα. Τόσο όσο και για να μην χάσεις όλη τη μέρα, ρε παιδί μου, μόνο με αυτό, αλλά και για να προλάβεις να δεις με ησυχία 2 πραγματάκια. Οπότε εμείς το προτείνουμε σίγουρα. Αυτά νομίζω. Η ώρα τώρα έχει πάει σχεδόν 8. Πού είναι το κινητό μου? Άγνωστο. Θέλω τι χάνω αυτό το κινητό. Το έχω βάλει φωτίσει. Οπότε ετοιμάζομαι για να μην αργήσω και θέλω να βγάλω και φωτογραφίες εδώ απ' έξω που είναι έτσι πολύ ωραίο το δωμάτιο. Και θα σας πάρω μαζί να δω κι εγώ τι έχει ετοιμάσει ο Γιώργος. Έτοιμη. Δεν μπορώ να σας δείξω τίποτα γιατί βιάζομαι. Δεν είμαστε πολύ ωραίοι. Outfit check. Και φύγαμε. Λοιπόν, και εδώ βλέπουμε που έφερα την πολύ αγαπημένη σας Βάσια, για να μην έχει και παράπονο και για να δείτε τι είμαι. Όχι, απλά κοιτάξτε πίσω μου λίγο το μαγαζί. Λοιπόν, και ετοιμαστείτε για το καλύτερο τώρα. Γεια σας. Γεια σας. Θέλετε νερό? Ναι. Όχι, απλά δείτε θέα που έχουμε. Είναι τρομερά. Δεν ξέρω τι να πω. Για πες μου, αγάπη μου, τι έχεις να πεις? Εδώ ήθελα να έρθουμε και ήθελα να κάτσουμε και εδώ. Την ώρα που φτάσαμε λέω εδώ θέλω, εδώ με βάλανε, πάλι καλά. Αλλά δεν πήγα πίσω μου. Πάντως, έχουμε την καλύτερη θέση και θέα από όλο το μαγαζί. Έτσι. Και μπράβο μας. Καλά, το μαγαζί είναι αλλού. Πραγματικά, μπράβο αγάπη μου. Ευχαριστώ. Έκανες φοβερή επιλογή, μπράβο σου. Αυτό ήθελα. Τέλειο. Ήρθαν τα ορεκτικά. Αυτό είναι σαν τυροπιτάκια, σκεφτείτε. Απλά απ' έξω έχει και το φύλλο το καταϊφί. Εδώ. Με μαρμελάδα ροδάκι. Με μαρμελάδα ροδάκι, αυτό δεν το κατάλαβα, αλλά ναι, αυτό. Και ταιριάζει πάρα πολύ. Εδώ έχει κάτι τυπάκια, δεν μου αρέσει κανένα από τα δύο που δοκίμασα εγώ, Αλίμονο. αλλά είμαι περίεργη. Και το ψωμάκι. Και περιμένουμε τα κυρίως. Ήρθαν και τα κυρίως. Εγώ πήρα νιόκι με μοσχαρί, σωστά. Και ο Γιώργος πήρε Ριγκατόνι με κοτόπουλο και μανιτάρι. τέλειο. Καλή μας όρεξη λοιπόν με αυτή τη θέα. Δεν μπορώ να το ξεπεράσω, αυτό να ξέρετε ότι έχω τέτοια θέα αυτή τη στιγμή. Το βραχιαλάκι μου πάντως όλο αυξάνεται. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Έχω ένα καινούριο κλιπ. Δεν είχα κλιπ και μου φεύγανε. Και έχω και ένα καινούριο charm που γράφει love. Να το. Γράφει love. Να το. Δεν ξέρεις τίποτα. Δεν άκουσα. Για το charm λέω. Α, μπράβο μου. Μπράβο σου. Μπράβο μου. Και αφού φάγαμε και απολαύσαμε αυτήν τη θέα, Άξιζε, παιδιά. άξιζε σίγουρα να κάνετε κράτηση πριν έρθει, να ξέρετε ότι είναι γεμάτο. Έχει και ελάχιστη κατανάλωση ανά άτομο, θα σας το πούμε και στο τηλέφωνο, όταν θα κάνετε την κράτηση. Αυτά. Τώρα θα πάρουμε τον δρόμο της επιστροφής, αλλά κάπου πρέπει να βρω ζαχαροπλαστεία, να βάλω και κεράκι, γιατί κάθε χρόνο σβήνουμε ένα κεράκι στην επιδειό μας. Τώρα έχω το 3. Ελπίζουμε να βρούμε. Ελπίζω να βρω, γιατί δεν έχω βρει πουθενά. Ούτε ζαχαροπλαστεία, ούτε λιθοπολείο. Η κατάσταση είναι αυτή εδώ. Δεν άντεξα άλλο. Με κόψανε αρκετά τα καημένα. Προς τα κάλλη τι είναι ο πόνος, πες Βάσια μου, αλλά τι να κάνω. Εδώ, πρέπει να πάμε πιο μέσα. Όλα τα είχαμε και τη Γιώργο που με τις φωτογραφίες τώρα. Ξεπολύθηκαν. Ξεπολύθηκε, παιδιά, ξεπολύθηκε. Τα πήραμε τα παπούτσια στο χέρι. Τα πήραμε στο χέρι.
Πριν δεν πρόλαβα να σας δείξω τίποτα γιατί βιαζόμασταν για την κράτηση. Εν τέλος καλό, όλα καλά, τα είδατε πριν. Σβήσαμε και το κεράκι μας, το έχουμε ψανέθιμο τέλος πάντων. Κάθε χρόνο στην επαιτία μας σβήνουμε και από ένα κεράκι, οπότε σβήσαμε και τώρα το 3. Γράψτε μου σχόλια όσοι είστε εδώ από πριν το Γιώργο. Αυτό θα μου γράψετε, από πριν. Οπότε τώρα πήραμε την παστούλα μας. Σβήσαμε και το κεράκι μας, αλλά πριν τη φάμε και πριν κάτσουμε, μπάνιο, να ξελουφτώ επειγόντως και να πέσουμε να ξεραθούμε. Γιώργο! Πάντα θα τα κάνει όλα όταν πατήσω το ρεκ. Πάντα. Τέλος πάντων, τα πόδια μου, τη μέση μου δεν τα νιώθω καν, αλλά δεν έχει καμία σημασία αυτό. Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Τώρα θα κάτσουμε, θα απολαύσουμε την... Αυτό είναι η τηλεόραση, μην νομίζετε. Θα απολαύσουμε την πάστα μας και θα πέσουμε ξερή, γιατί αύριο πού θα πάμε? Σίβοτα. Yay! Σας καληνυχτίζω λοιπόν. Θα πούμε το πρωί. Καλημέρα λοιπόν από εμένα. Έχει πολύ ωραία μέρα σήμερα. Πάλι καλά, γιατί χθες κάτι έλεγε για βροχές και κάτι καταιγίδες σήμερα. Οπότε πάλι καλά. Τέλος πάντων, έχω αφήσει τη Βάσια στο δωμάτιο και έχω βγει να πάρω καφέδες και φαγητό από έναν φούρνο που έχω βρει εδώ και θα επιστρέψω στο δωμάτιο να φάμε, να πιούμε τον καφέ μας με την ησυχία μας και να πάμε Σίβοτα. Λοιπόν, και ο φούρνος είναι εδώ. Είναι αυτός εδώ που βλέπετε τώρα. Λοιπόν, πάμε και βλέπουμε. Καλημέρα και από μένα λοιπόν. Εδώ ο κύριος θα μου φάει τη δουλειά πάρα πολύ σύντομα, έτσι όπως το πάει. Αλλά παιδιά δεν είναι τέτοιο χωρίς καφέ. Ο Γιώργος δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει σε αυτές τις διακοπές. Στο εξωτερικό δεν τον ενοχλεί τόσο. Αλλά στην Ελλάδα δεν μπορεί να κρατηθεί χωρίς καφέ. Οπότε εγώ έκατσα λίγο στο δωμάτιο γιατί η μέση μου δεν ξέρω γιατί περνάει τέτοια φάση. Τέλος πάντων. Και πήγε και μας έφερε και καφεδάκια και να φάμε. Οπότε θα φάμε και μόλις ήρθε στο δωμάτιο του λέω έχω μια ιδέα. Αλίμονο. Πριν πάμε στα Σίβοτα να κάνουμε μια μίνι φωτογράφηση εδώ, γιατί δείτε τι ωραία που είναι. Είναι πάρα πολύ κιούτικο για να μην το καταληφθώ. Μην τη κοιτάτε τις πετσάτες, θα έχουμε απλώς στην πρίκα μας. Οπότε θα κάνουμε μια μίνι φωτογράφηση εδώ και θα φύγουμε μετά. Πάω να πιω τώρα τον καφέ και να φάω γρήγορα, γιατί θα με κυνηγάει άμα αργήσουμε κι άλλο. Σήμερα το έχουμε πάει πάρα πολύ χαλαρά. Η ώρα είναι 12 και εμείς είμαστε ακόμα εδώ. Αλλά θα φύγουμε πάρα πολύ σύντομα. Έγινε η πρώτη αλλαγή του outfit που σας είπα ότι θέλω να βγάλω φωτογραφίες. Όσο ο Γιώργος φτιάχνει τα τοστάκια για να πάρουμε μαζί μας στα Σίβοτα. Οπότε θα βγάλω μια γρήγορη έτσι, φωτογραφίες με αυτό το μαγιό. Κρίμα που δεν το βάλω γιατί θα κάνει πολύ κακό μαύρισμα αυτό. Κρίμα. Θα βγάλω τις φωτογραφίες και θα φύγουμε. Από 35 ώρες. Περίπου. Είμαστε έτοιμοι. Τα καταφέραμε. Το πήγαμε λίγο σέρνοντας σήμερα. Αλλά ούτως ή άλλως δεν μας βιάζει κάτι, γιατί και σήμερα είμαστε χαλαρά, θα πάμε για το μπάνιο μας. Οπότε γι' αυτό είπαμε να πάμε και στα Σίβοτα. Ναι. Έτσι θα δούμε και κάτι διαφορετικό. Ναι, που είναι γύρω 40 λεπτά. Έτοιμοι, ντυμένοι. Παπουτσάκι γιατί είναι μακριά με παντόφλα, δεν πάμε με το μηχανάκι. Ναι, κράνη και Φύγαμε. Επόμενη στάση, Σίβοτα. Φτάσαμε λοιπόν, κάναμε μια μικρή έτσι, περιπετιούλα. Γιατί δεν ξέραμε σε ποια θάλασσα να κάτσουμε στα Σίβοτα. Πέρυσι είχαμε έρθει στη Μεγάλη Άμμο. Δεν πήραμε την ομπρέλα. Εντάξει, περιμένω. Πάνε φέρει την ομπρέλα. Πέρυσι πολύ είχαμε κάτσει στη Μεγάλη Άμμο. Φέτος ήρθαμε στη Μικρή. Πήγαμε και σε άλλη μία πριν. Δεν ξέρω πώς λεγόταν, είναι λίγο περίεργο το όνομα. Τέλος πάντων. Δεν μας άρεσε, ήταν λίγο πιο θολά. Εδώ φαίνονται πιο καθαρά τα νερά. Οπότε λέμε να κάτσουμε εδώ στη Μικρή Άμμο. Θα το απολαύσουμε. Έχω σκάσει τώρα. Έσκασα και με το κράνος πριν. Οπότε νομίζω τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή να απολαύσουμε τα νερά. Εδώ έρθουμε, αυτή είναι η Μικρή Άμμος.
θα σας δείξω και από κοντά τα νερά. Και τώρα είναι δουλειά του κυρίου από εδώ να στήσει την ομπρελίτσα μας. Εννοείται. Έτσι είναι η θάλασσα. Μπορεί να λέγεται μικρή άμμος, αλλά έχει αυτό το τύπου χαλικάκι άμμο όλο μαζί. Και μέσα έχει και κάτι μεγάλες πέτρες, δεν ξέρω αν τις βλέπετε. Αλλά είναι πολύ ωραία. Ήρεμα. Και κάπως έτσι θα περάσουμε τις υπόλοιπες ώρες. Τέλειο. Βρείτε μου πιο ωραίο συναίσθημα από αυτό. Τέλειο. Και εδώ βλέπετε την κατάστασή μου. Όταν η Βάσια πρέπει να ετοιμάζεται να βγάλει φωτογραφίες, εγώ πρέπει να γίνω κόκκινος και η Βάσια είναι η κυρία. Για να βγάλουμε φωτογραφίες. Έτσι, μπράβο. Δεύτερη προσπάθεια σήμερα να πετάξουμε τον drone. Δυσκολευτήκαμε περισσότερο στην αρχή, αλλά το βρήκαμε. Και τώρα βγάζουμε λήψη. Θα τις δείτε όλες στο Instagram. Να με ακολουθείτε, το νου σας. Να σας δείξω λίγο τι βλέπουμε από τον drone. Μπορεί εσείς να μην βλέπετε πολύ καλά τι βλέπουμε εμείς, αλλά μπείτε στα story μου να το δείτε. Αχ, δεν έχει μπαταρία. Πες μας ρε πιλότε, πώς θα πας. Είναι πάρα πολύ αγχωτικό, αλλά είναι πολύ ωραίο, επειδή είμαστε στο νερό τώρα, αλλιώς Ναι. θα το πήγαινα δηλαδή και πιο μέσα, θα το δείτε τις φωτογραφίες. Γενικά είναι σταθερό, δεν υπάρχει φόβος ότι θα πέσει, απλά ξεφορτίζει σχετικά γρήγορα. Οπότε αν αυτό ξεφορτίσει μόνο του, σου δείχνει ότι έρχεται σπίτι. Σπίτι σας εκεί που είναι. Έχει μια λειτουργία, δεν θυμάμαι, κάτι και με το AI γίνεται, το οποίο μπορούμε να το πετάξουμε και μόνο του αυτόματα. Ναι, να το βάλει, να το ρυθμίσει και να πετάει. Αλλά το φοβάμαι πάρα πολύ. Το πήγαμε safe. Στο επόμενο πλάνο θα σας δείξω τι βγάλαμε. Και τώρα πάμε να γίνει η αλλαγή του μαγιό. Να βάλω ένα άλλο να βγάλω και άλλες φωτογραφίες. Βέβαια. Ναι. Και μετά να φύγουμε, να πάμε να πάρουμε μαγνητάκι και από τα Σίβωτα και να γυρίσουμε στο ξενοδοχείο. Μπας και γυρίσουμε νωρίς, να ετοιμαστούμε πιο νωρίς. Θα δούμε. Δεύτερο μαγιό για σήμερα. Έχετε δηλώσει κάτι, έχεις απελπιστεί. Έχει απελπιστεί γιατί τον βασανίζω και εδώ έχει αυτές τις κοτρώνες. Και πατάμε τις κοτρώνες. Θα μπω. Ωραία. Και όσο ο Γιώργος μου βάζει after γιατί καήκαμε, να σας πω τι συνέβη και γιατί από την παραλία ξαφνικά μας βλέπετε στο δωμάτιο. Φύγαμε την παραλία, τα μαζέψαμε όλα καλά, όλα ωραία. Ναι, όλα τέλεια. Αλλά προσπαθούσαμε να χωρέσουμε τέλος πάντων τα πράγματα στο μηχανάκι, γιατί είχαμε και τον drone, είχαμε και την κάμερα. Έπρεπε να προσέξουμε πώς θα τα βάλουμε, τι θα κάνουμε και όλα αυτά. Τα βάζουμε και εγώ είχα ακουμπήσει την ομπρέλα που είχαμε πάρει μαζί μας σε ένα δέντρο. Κάτω, καταλάβατε τώρα. Το έχω ακουμπήσει. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ο Γιώργος έπρεπε να γυρίσει. Με απλά ελληνικά, αφήσαμε την ομπρέλα εκεί, πήγαμε στα Σίβωτα, πήραμε μαγνητάκι, περάσαμε από την παραλία που ήμασταν πριν, φύγαμε 5-6-10 χιλιόμετρα μακριά. Κοιτάω την πλάτη του που είναι όχι κόκκινη απλά, έχει αλλάξει απόχρωση, τέλος πάντων. Φύγαμε και κάπου στα μέσα της διαδρομής, εγώ σκέφτηκα ότι το βράδυ πρέπει να μαζέψουμε τα πράγματα και αυτά για να φύγουμε αύριο. Και κάνω μία έτσι πίσω μου, πουθενά η ομπρέλα. Πάει η ομπρέλα. Του λέω του Γιώργου, στην ελληνική που φοράγαμε, του λέω, πού έβαλες την ομπρέλα? Μου λέει, είναι τρέμελα κάπου. Αχ, ωραία, λέει.
Αχ, του λέω πρέπει να γυρίσουμε πίσω να την πάρουμε. Μου λέει ο Γιώργος, λες να την πήρε κανένας. Λέει ότι την πήρε. Αυτό ήταν του Γιώργου. Όχι να γυρίσουμε να την πάρουμε. Όχι, λέει ότι την πήρε κανένας. Του λέω γύρνα πίσω να δούμε πού είναι η ομπρέλα και αν είναι ακόμα εκεί. Μου λέει είναι ένα τέταρτο να γυρίσουμε. Του λέω γύρνα πίσω. Λοιπόν, τα κατάφερα, τον έπεισα, γυρίσαμε πίσω. Φτάσαμε. Δεν δυσκολεύτηκε και πολύ. Ναι, αλλά δεν ήθελες να γυρίσεις. Που λες, εντάξει, το πολύ πολλά πάρουμε άλλη. Αυτό δεν είπες. Αυτό είπα. Μπράβο, το ξέρω. Γυρίσαμε και ευτυχώς παιδιά η ομπρέλα ήταν εκεί. Κάναμε, όχι εντάξει, τη μισή διαδρομή, κάναμε λιγότερο από τη μισή διαδρομή για να ξαναγυρίσουμε πίσω. Δεν ήμασταν 7 λεπτά μακριά. Παραπάνω από 7 λεπτά. Τέλος πάντων, όσο ήμασταν. Και ναι. Τέλος πάντων, τα καταφέραμε. Αυτόμετρα πήραμε και το μαγνητάκι μας και την ομπρέλα. Αχ, και τώρα μπαίνουμε για μπάνιο, γιατί η ώρα πήγε 6:30. Μπας και προλάβουμε και λίγο ηλιοφασίλεμα. Εγώ αυτό θέλω. Θα προλάβουμε. Θα δούμε. Εδώ τα μπούτια μου, φλαμπέ, δεν ξέρω αν τα βλέπετε. Σιγά μην προλάβουμε ηλιοφασίλεμα. Τέλος πάντων, πάω να ετοιμαστώ και ό,τι προλάβουμε. Όπως και η πλάτη του κυρίου από εδώ, το βλέπετε. Πανέτοιμη! Πήγαμε να πάμε να φάμε. Πρώτα θα δούμε το ηλιοφασίλεμα, όσο προλάβουμε. Όσο προλάβουμε ηλιοφασίλεμα, γιατί φανταστείτε εδώ πέρα. Έκανα όσο πιο γρήγορα μπορούσα. Εντάξει. Εντάξει, τόσο άλλο είναι πίσω από το βουνά, οπότε δεν νομίζω ότι θα προλάβουμε κάτι, σαν που τον ουρανό. Οπότε ετοιμαστήκαμε, φεύγουμε. Πάμε για κοκτέιλ μετά το Πάμε φαΐ. να φάμε πρώτα και μετά πάμε για κοκτέιλ. Κοκτέιλ. Και εδώ βλέπουμε τι φοράει η κυρία Βάσια, όπως βλέπετε. Εδώ. Ωραίο, πολύ ωραίο. Να και το μηχανάκι και φύγαμε. Δεν θυμάμαι αν σας έχουμε πει ότι εκεί που μένουμε είναι πάρα πολύ κοντά στο κάστρο. Γενικά μόνο, εντάξει. Καλά, σε όλα δεν είναι και τίποτα μεγάλο. Κοντά. Οπότε είναι όλα σχετικά κοντά, αλλά το κάστρο είναι ακόμη πιο κοντά. Είναι ούτε 2 λεπτά με το μηχανάκι. Το οποίο το αφήνουμε σε μία πλευρά και πάμε με το Πάμε, τσουρτσουρ. Ναι, μισό να δείτε λίγο εδώ κατηφόρα. Αυτή την κατηφόρα δεν ξέρω πόσο φαίνεται τώρα στην κάμερα, αλλά αυτή την κατηφόρα εγώ χτες την κατέβηκα με τα κούνια και την ανέβηκα ξυπόλυτη. Βέβαια, δεν μπορούσα παιδιά άλλο, τα ποδαράκια μου, εντάξει, τι θα κρίμα. κάνουμε. Αυτά είναι. Αυτά είναι η ζωή. Τέλος πάντων, οπότε ήρθαμε μία εδώ να δούμε ό,τι δούμε πολύ βασίλεμα, αν και πιστεύω ωραίο είναι έτσι. Και γενικά Το πιστεύω βλέπω. ωραία. Ωραίο το βλέπω, άρα κάτι θα βγάλουμε σε φωτογραφία και μετά θα φάμε και θα δούμε για κοκτέιλ, γιατί και πίσω είχε ένα ωραίο μαγαζί για κοκτέιλ. Τώρα πάμε στο κέντρο κάπου. Μου έχετε στείλει και πολλά μηνύματα στο Instagram για μέρη και αυτά. Δεν έχω προλάβει να τα δω, αλλά ξέρετε ότι θα προλάβω να πάω σε όλα, αλλά καταλάβετε. Σε αυτή τη θέα θέλουμε να έρθουμε να βγάλουμε φωτογραφίες. Εκεί είναι η παραλία που είχαμε την πρώτη μέρα, σκεφτείτε. Όπου είναι και από πάνω που μένουμε. Ναι, λίγο πιο πάνω μένουμε. Δεν φαίνεται νομίζω. Αχ, πάντα στα καλύτερα. Και από εδώ είναι το κάστρο που πήγαμε χτες. Τέλειο. Πόση ώρα τρέχαμε λοιπόν για να προλάβουμε αυτό. Ναι, στο 5 λεπτό, έτσι. Ούτε καν. Στο 5 λεπτό βγάλουμε τις φωτογραφίες. Ναι, δεν αργήσαμε. Δεν αργήσαμε καθόλου. Πάντως, παιδιά, μπορώ να πω ότι είναι η κατάλληλη εποχή για να έρθεις διακοπές. Δεν ξέρω αν είναι γενικά παντού, αλλά είναι σίγουρα για εδώ. Δεν θα το άλλαζα, ούτε το μέρος, ήδη και φέτος. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι ήρεμα, είναι αυτό που θέλαμε. Δεν έχει ούτε τον πολύ κόσμο, ούτε την πολύ βαβούρα που θα βρεις τον Ιούλιο και τον Αύγουστο σίγουρα. Βρίσκεις να παρκάρεις παντού. Καλά, με αμάξι 2 όχι. Όχι με αμάξι τόσο, ναι, με μηχανάκι σίγουρα. Εντάξει, είναι πιο εύκολο. Αλλά δεν έχει τόσο κόσμο, είναι λίγο Ναι, πιο... είναι ωραία, ήρεμα, ρομαντικά, αυτό που θέλαμε. Ναι, ρομαντικά. Πάρα πολλά ζευγάρια, όπου και να κοιτάξετε ζευγάρια, να ξέρετε. Πάντως, είμαστε σταθερές προσωπικότητες. Χτες γκουρμέ, σήμερα τόγυρα. Δεν γινόταν αλλιώς, Ναι, όντως. Δεν είναι ωραία. Είναι ωραία. Εδώ ήρθαμε και την πρώτη μέρα. Ωραία είναι.
φάγαμε, στανιάραμε. Ελπίζω να με ακούτε, δεν έχω βάλει μικρόφωνο τώρα. Ντρέπαμε, εντάξει, κρατάω την κάμερα, μην έχω και το μικρόφωνο. Ναι, λες και τους έχουμε ανάγκη αν θα κρατήσουμε και μικρόφωνο και κάμερα. Όχι, αλλά τα έχουν κάνει τους δημοσιογράφους εδώ πέρα τώρα και μικρόφωνο και όλα. Ναι, Τέλος πάντων. Και τώρα λογικά θα πάμε σε ένα μαγαζί που μου στείλει μια κοπέλα από εσάς. Αν το δεις αυτό το βίντεο, εσύ είσαι. Που μας είπε και κοκτέιλ. Ναι, δεν ξέρω πώς θα πάμε εκεί. Αυτό Οπότε σκέφτομαι. πάμε εδώ, έχει να ανέβει σκαλοπάτια τώρα. Πού? Τώρα θα δεις. Πού καλέ? Το GPS. Λοιπόν, παιδιά, αυτές τις μέρες το GPS τα έχει παίξει. Δεν ξέρω τι έχει πάθει. Τώρα με έβγαζε να πάω μέσα από ένα τοίχο. Δηλαδή πρέπει εγώ Κυριολεκτικά. να περάσω από τον τοίχο. Ήταν έτσι. Και του λέω πώς θα πάμε εκεί. Τώρα, ανεβαίνουμε και έτσι σκαλοπατάκια. Αλλά εντάξει. Θα το ξεπεράσω. Για να δούμε τι θα δούμε. Εγώ φαντάζομαι. Θα με ψάχνοντας, δεν ξέρετε. Φαντάζεσαι. Φαντάζομαι. Δεν ξέρω. Τι θέλω να φαντάζεσαι, θέλω να είσαι σίγουρος. Δεν γίνεται τώρα. Εν τω μεταξύ, δείτε λίγο. Εδώ. Δεν θυμίζει πολύ νησί. Και ένα γατουλάκι. Θυμίζει νησί εδώ, ρε. Λοιπόν, εμπιστεύτηκα το ένστικτό μου Ναι. κι όμως το καταφέραμε. Βγήκαμε στο μαγαζί. Οπότε, Θα μας βγει και η ναι, ψυχούλα. τι έχεις να πεις? Θα Τι έχεις μας να βγει η πεις? ψυχούλα, λέω. Δεν παθαίνεις τίποτα. Εν τω μεταξύ δεν έχουμε ανέβει ούτε 100 μέτρα σε ύψος. Ωραία, βρε. Σιγά μωρέ, σιγά την ανηφόρα εδώ, ορίστε. Εντάξει. Εδώ, Ποιος σιγά το την δείξε? ανηφόρα. Ποιος το δείξε, Και μην αυτό δείχνεις εδώ πάνω. είναι το μαγαζί. Εδώ μας είπαν. Αλλά δείξε λίγο τον ανηφόρα, σου Λοιπόν. παρακαλώ. Δείξε τον ανηφόρα. Έλα μωρέ. Σιγά την ανηφόρα, βλέπετε εσείς εδώ ανηφόρα? Εντάξει. Δεν βλέπω. Εντάξει. Δεν ξέρω τι θα πω. Λοιπόν, πάμε να κάτσουμε να πιούμε το κοκτέιλ μας και θα τα πούμε. This way. Ελπίζω να ακούγομαι και να μην ακούγεται τη μουσική από πίσω. Ήρθαμε λοιπόν στο μαγαζί που σας έδειξε ο κύριος από εδώ που θα μου φάει τη δουλειά. Δεν ξέρω αν σας το είπα, θα μου τη φάει τη δουλειά σίγουρα. Τι δουλειά έχω εγώ? Εγώ δεν ανακατεύομαι, παιδιά, δεν ανακατεύομαι. Απλά δίνεις την παρουσία σου έτσι για το content. Είμαι απλά το αγόρι της Βάσιας. Αυτό, τίποτα άλλο. Λοιπόν, και ήρθαμε να πιούμε το κοκτέιλ μας με θέα. Αλλά μόλις ανεβήκαμε, βασικά ψέματα, πριν που ήμασταν Κάτω. στο ναι, εκεί που φάγαμε το πιτόγυρο τέλος πάντων, Μάνι εδώ. άκουσα την κοπέλα να λέει ότι αν άναψαν τις φωτιές. Και σκέφτηκα, αφού δεν έχει κρύο, τις όμπες αποκλείεται, οπότε δεν έδωσε σημασία μετά. Αλλά δείτε λίγο τι συμβαίνει κάτω στο λιμάνι αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω, δεν πάει άλλο zoom, αλλά δείτε λίγο. Τι είναι αυτό? Δεν έχω ιδέα. Έχουν βάλει φωτιές και πηδάνε από πάνω. Κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω όμως γιατί. Θα το μάθουμε αμέσως. Θα ρωτήσουμε. Θα το μάθουμε αμέσως τώρα και θα σας πούμε. Θα ρωτήσουμε το φίλο μου το chat και θα σας πω. Και λέει, είναι παραδοσιακό έθιμο του Άγιου του Ριγανά, γνωστό στην Πάργα ως οι Λαμπατίνες. Γίνεται κάθε χρόνο το βράδυ του 23ης Ιουνίου, παραμονή της γιορτής του Αγιάννη. Πάνω από τις φωτιές πηδούν μικροί και μεγάλοι και σήμερα με την παράδοση καίνε τα πρωτομαγιάτικα στεφάνια. Το πέρασμα πάνω από τη φωτιά συμβολίζει τον εξαγνισμό και την καλή τύχη. Η βραδιά συνοδεύεται από παραδοσιακή μουσική και γλέντι. Οπότε οι φωτιές που βλέπουμε είναι οι λαμπατίνες. Ορίστε, να το ξέρετε εξής. Πριν με γνωρίσεις, δεν έπινες καν κοκτέιλ. Αυτό το έχεις πει στα παιδιά. Καλά, όχι, δεν τρελαίνομαι να πιω κοκτέιλ. Τελικά το μόνο κοκτέιλ που μου αρέσουν είναι το ζόμπι και το μαϊτάι. Τίποτα άλλο. Και τι πήρες? Ζόμπι. Ζόμπι. Και εγώ πήρα ένα Με ράσμπερι και και τα λοιπά τζιν. μέσα. Τα δικά. Κάτι τέτοιο, ναι. Τα κλασικά εγώ παίρνω κάθε φορά κάτι με φρουτάκια τέτοια. Αυτό. Δεν ξέρω αν ακούτε το τραγούδι, αλλά είναι το χαρακτηριστικό νομίζω για την Πάργα. Το παίζει παντού. Φύγαμε λοιπόν, το έπιαμε το κοκτέιλάκι μας και τώρα που πάμε. Για να μην πεις να μαζέψουν πράγματα. Επιστροφή στο ξενοδοχείο, για τελευταία φορά επιστροφή, γιατί μαζεύουμε πράγματα, εδώ, ένας χαμός. Πάντα έχω το κακό ότι παίρνω πολύ παραπάνω αυτά που χρειάζομαι και νομίζω ότι θα μου χρειαστούν. Δεν ξέρω πότε θα το ερθώσω αυτό μετά από τόσα ταξίδια. Θες να πεις κάτι, αγάπη μου? Δεν θες να πεις κάτι γι' αυτό, γιατί τώρα
βασανίζεται που πρέπει να τα χωρέσουμε μέσα. Τα χωρέσουμε όμως. Οπότε φτιάχνουμε πραγματάκια. Κάνουμε μπάνιο. Δεν μπορείτε να δείτε τι βλέπω. Τέλος πάντων, κάνουμε μπάνιο και πέφτουμε για ύπνο και να κοιμηθούμε αρκετά. Θα έχουμε αρκετές ώρες ταξίδι αύριο μπροστά μας. Περίπου 3. 3 δεν είναι. Περίπου, ναι, μωρέ. 2 και κάτι. Εδώ το χέρι μου το έφαγα στα βράχια χτες στην κουραζιέρα που έκανα τη μαϊμού για να βγάλω φωτογραφία. Οπότε, ναι. Αυτά νομίζω. Πρέπει να μαζέψουμε το χάος, την πρίκα μας και να αποχαιρετήσουμε αυτό το δωμάτιο αύριο. Σας καληνυχτήσω λοιπόν για σήμερα. Θα τα πούμε πάλι αύριο για τελευταία φορά από εδώ και να πάρουμε τον δρόμο της επιστροφής. Καλημέρα. Με ένα λίγο περίεργο mood γιατί φεύγουμε. Μαζέψαμε τα πράγματα. Πίσω είναι όλο άδειο. Πέρα από μπουφάν, βαλίτσες και αυτά που δεν τα έχουμε πάει ακόμα. Είναι άδειο το δωμάτιο. Και πες μας για το ταξίδι μας αυτό. Εντάξει, ήταν πάρα πολύ ωραία. Μπορώ να πω ότι θα καθόμουν μία μέρα σίγουρα, 2 ακόμα. Αλλά δυστυχώς όταν το είχαμε κανονίσει δεν μπορούσαμε. Τέλος πάντων. Αυτά, φεύγουμε. Πάμε. Αλλά φεύγουμε γεμάτοι. Ναι, γεμάτη ενέργεια, αναμνήσεις. Με 3 καινούργια μαγνητάκια. Εννοείται 3 μαγνητάκια, γιατί εμείς μαγνητάκι παντού. Μαγνητάκι. Οπότε φεύγουμε και πάμε να κάνουμε και μια στάση τώρα που θα φύγουμε σε ένα φούρνο, να πιούμε έναν καφέ, να φάμε κάτι και θα αναχωρήσουμε για Πάτρα. Να ετοιμαστούμε, να ντυθούμε. Πάντα εξοπλισμό, να θυμάστε, μην το ξεχνάτε αυτό. Ναι, πάντα. Και επόμενη στάση, Πάτρα. Λέμε σε ένα επόμενο βίντεο!